Μια αμοιβαία κατανόηση επιβάλλεται. Ορίστε κύριε Κουράκη. Κύριε Πρόεδρε. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Κύριε Υφυπουργέ, είμαστε στην δυσάρεστη θέση να επανερχόμαστε για ένα θέμα το οποίο έχετε διαβεβαιώσει και εσείς προσωπικά ότι θα λύνονταν. Να θυμίσω ότι στις 23 Ενδεκάτου του 10 είχαμε καταθέσει επίκαιρη ερώτηση, γραπτή ερώτηση, και μετά από 10 μέρες πήραμε απάντηση με δική σας υπογραφή που λέγατε επιλέξει ότι το Υπουργείο Παιδείας, Διαβίου Μάθησης και Θρησκευμάτων εξασφάλισε από το Υπουργείο Οικονομικών πιστώσεις για το διορισμό 300 μελών ΔΕΠ σε όλα τα πανεπιστήμια της χώρας. Και ακόμη προσθέτεται ότι για τις υπόλοιπες θέσεις που εκκρεμούν θα δοθούν σε 2 φάσεις. Την άνοιξη του 2011, τώρα δηλαδή, και τον Αύγουστο του 2011. Από αυτά που είχατε πει τότε, σχεδόν δεν έχει γίνει τίποτα. Υπάρχει ένα τεράστιο πρόβλημα αυτή τη στιγμή που μιλούμε στα πανεπιστήμια όσον αφορά το διορισμό των μελών ΔΕΠ που έχουν υποστεί όλη την ταλαιπωρία και διαδικασία και επί 2 χρόνια δεν διορίζονται. Οι συνάδελφοι αυτοί προσφέρουν απλήρωτη εργασία συνεχίζοντας με την παρουσία τους και εξασφαλίζοντας τη συνέχιση των πανεπιστημιακών σπουδών. Επιπλέον, η μείωση κατά 30% του αριθμού των έκτακτων επιστημονικών και εργαστηριακών συνεργατών στα ΤΕΗ δημιουργεί ένα τεράστιο πρόβλημα, με αποτέλεσμα και ορισμένα ΤΕΗ όπως του Πειραιά να αναστέλνουν για λίγες μέρες τη λειτουργία τους, και ακόμη να έχει μειωθεί ακόμη περισσότερο ο αριθμός των συμβασιούχων διδασκόντων του ανοιχτού πανεπιστημίου. Καταλαβαίνετε ότι όλο αυτό το περιβάλλον δημιουργεί μια εξαιρετικά αρνητική εικόνα για το πανεπιστήμιο. Στις απαντήσεις που δίδεται κατά καιρούς, όπως και σε αυτήν, είναι ότι εν μέρει θα τακτοποιηθεί, τελειώνω αμέσως κύριε Πρόεδρε, θα τακτοποιηθεί το ζήτημα αυτό. Ρωτάμε για μία ακόμη φορά και θα παρακαλούσαμε αυτή τη φορά αυτά που θα πείτε να έχουν μία εγκυρότητα όσον αφορά την πραγματοποίησή τους και την υλοποίησή τους. Πότε θα προχωρήσουν οι διορισμοί των εκλεγμένων μελών του ΔΕΠ στα πανεπιστήμια? Και θα πω και στη δευτερολογία μου, αν μπορείτε να το συμπεριλάβετε και τώρα εσείς, για την δημοσιοποίηση του πίνακα των υποδιορισμών μελών του ΔΕΠ. Και αυτό είναι ένα τεράστιο πρόβλημα, γιατί δημιουργεί και εγείρει αμφιβολίες για την τήρηση μιας αδιάβλητης διαδικασίας περί των διορισμών. Και επίσης, αν η κυβέρνηση θα δεσμευτεί ότι θα τηρηθούν το επόμενο ακαδημαϊκό έτος οι τετραετής προγραμματισμοί των πιστώσεων, σύμφωνα με την κείμενη νομοθεσία, έτσι ώστε να μπορέσουν να λειτουργήσουν τα πανεπιστήμια. Στη δευτερολογία μου θα χρειαστεί να πω και μερικά άλλα στοιχεία. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Κουράκη και παρακαλείται ο Υφυπουργός Παιδείας, κύριος Γιάννης Πανάρετος, να απαντήσει στον ερωτώντα συνάδελφο. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Ήθελα να σας ρωτήσω κύριε Πρόεδρε, και με την άδεια του κυρίου Κουράκη φυσικά, εάν μπορώ να πω 2-3 πράγματα για το θέμα των πανελληνίων εξετάσεων. Είναι εκτός της ερώτησής του, αλλά αν νομίζετε ότι δεν πρέπει. Δεν φτάνει να κρατήσετε τον χρόνο, σας παρακαλώ ιδιαιτέρως. Δεν ξέρω αν ο κύριος Κουράκης θέλει. Αν δεν θέλει ο κύριος Κουράκης, επειδή είναι η ερώτησή του. Μπορείτε να απαντήσετε όπως θέλετε, αφού καλύψετε πρώτα τα ερωτήματα του κυρίου Κουράκη και ό,τι θέλετε άλλο. Αλλά υπό φόρον τηρήσεως του χρόνου. Τον τηρώ πάντα κύριε Πρόεδρε. Είναι ένα σοβαρό θέμα αυτό που θέτει ο κ. Κουράκης, το θέμα του διορισμού των μελών καθηγητών, αναπληρωτών καθηγητών, επικούρων καθηγητών και λεκτόρων που έχουν ήδη εκλεγεί και έχουν ολοκληρωθεί όλες οι διαδικασίες. Αναφέρθηκε ο κ. Κουράκης στην απάντηση που έδωσα πέρυσι και είναι ακριβής. Φυσικά αυτή ήταν η απάντηση και αυτή ήταν και η κατάσταση εκείνη την εποχή. Αυτό που είχα υποσχεθεί για πέρυσι, για το 2010, έγινε. Δηλαδή μέχρι το τέλος του 2010 διορίστηκαν 300 από τους έχοντες εκλεγεί μέχρι τότε με την σειρά που είχαν εκλεγεί. Αυτό που είχα υποσχεθεί είναι ότι την άνοιξη θα διοριστούν κάποιοι και το καλοκαίρι οι υπόλοιποι. Μεσολάβησε όμως
Η γενική απαγόρευση διορισμών στο δημόσιο. Αυτό είναι που άλλαξε τα δεδομένα. Δεν άλλαξε κάποια... δεν υπήρξε μια δέσμευση η οποία ακυρώθηκε. Υπήρξε μια γενικότερη αλλαγή στον τρόπο που αντιμετωπίζονται οι διορισμοί στο δημόσιο. Και όπως πιθανόν γνωρίζετε, εγώ και τότε έστειλα επιστολή προς το Υπουργείο Οικονομικών, θέτοντας το θέμα ότι επειδή αυτές οι διαδικασίες είχαν ολοκληρωθεί, ίσως θα έπρεπε να υπάρχει εξαίρεση. Δεν έγινε αυτό. Αυτό που κάνουμε τώρα είναι ότι θα υπάρξει η γενική κατανομή από το Υπουργείο Εσωτερικών σε όλα τα Υπουργεία των θέσεων που θα δοθούν με βάση το 1/5. Όμως έχει γίνει ήδη συνεννόηση με το Υπουργείο Εσωτερικών και θα υπάρξει προτεραιότητα για το Υπουργείο Παιδείας. Έτοιμα που θα απευθύνομαι ξανά αυτές τις μέρες θα είναι να δοθεί προτεραιότητα σε 300 έως 400 από τους εκκρεμείς διορισμούς να ολοκληρωθούν πριν γίνει η διαδικασία και η κατανομή των θέσεων σε όλα τα Υπουργεία, όπως θα γίνει από το Υπουργείο Εσωτερικών. Αυτό ισχύει και για τα ΤΕΗ, ισχύει οπουδήποτε υπάρχει ένας διορισμός σε σχέση με τα πανεπιστήμια. Δηλαδή οι θέσεις που θα μας δοθούν θα μοιραστούν αντίστοιχα στα πανεπιστήμια και στα ΤΕΗ. Και κύριε Κουράκη, θέλω να σας διαβεβαιώσω ότι θα τηρηθεί αυστηρά η σειρά που έρχονται οι διορισμοί στο Υπουργείο. Είναι ο μόνος τρόπος ο οποίος είναι δίκαιος. Μπορεί να υπάρξει κάποια εξαίρεση, αλλά αυτή η εξαίρεση θα γίνει δημόσια γνωστή. Για παράδειγμα, σταματάω κύριε Πρόεδρε. Να ολοκληρώσω αυτό αν θέλετε. Ωραία. Για παράδειγμα, υπάρχει σε εκκρεμότητα ο διορισμός καρδιοχειρούργου στο Πανεπιστήμιο Κρήτης και στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο. Δεν ξέρω σε ποια σειρά είναι, δεν έχω κοιτάξει. Είναι όμως ένα θέμα. Είναι ο μόνος καρδιοχειρούργος και εκεί θα πρέπει να κάνουμε μια εξαίρεση, αν δεν είναι σε αυτές τις θέσεις που θα εγκριθούν. Για οποιαδήποτε, αν υπάρξει εξαίρεση, μόνο με σαφή δικαιολογία και πιστική δικαιολογία θα το κάνουμε. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Ο κ. Κουράκης να λάβει το λόγο για τη δευτερολογία του. Κύριε Υπουργέ, αν κατάλαβα καλά από αυτά που είπατε, είναι ότι ναι μεν υποσχεθήκατε ότι θα διοριστούν, αλλά επειδή υπήρξε γενική απαγόρευση, περίπου δεν μας δώσετε κάτι συγκεκριμένο, θα ζητήσετε από το Υπουργείο Εσωτερικών να προηγηθούν ορισμένες θέσεις. Ελεύθερη μετάφραση, αυτό που καταλαβαίνω εγώ και ενδιαφερόμενοι. Επιστήμονες οι οποίες έχουν συμμετάσχει σε όλες τις διαδικασίες προκήρυξης, κατάθεση βιογραφικών, εκλεκτορικά σώματα, έχουν εκλεγεί. Περιμένουν 2 χρόνια πλήρωτοι, δεν είναι διορισμένοι αυτοί οι άνθρωποι, είναι μέσα στους τετραετής προγραμματισμούς και έρχεστε και λέτε όχι. Και αυτό περιμένετε να ικανοποιήσει όχι μόνο εμάς, τους ενδιαφερόμενους. Θεωρούμε ότι είναι αδιανόητο. Αδιανόητο. Άνθρωποι οι οποίοι είναι υποδιορισμό σε εγκεκριμένες θέσεις με πιστώσεις να λέτε αυτή τη στιγμή όλα αυτά που είπατε. Σχετικά με τον πίνακα και τη σειρά κατάταξης, θα παρακαλούσαμε για 2 πράγματα. Αν γίνει το πρώτο δεν χρειάζεται το δεύτερο. Να δημοσιοποιηθεί ο πίνακας. Στο site του Υπουργείου να μπορεί ο καθένας να βλέπει τη σειρά πρωτοκόλλου και τη σειρά με την οποία έχει υποβάλει την αίτησή του, ώστε να μπορεί να παρακολουθηθεί όλη η διαδικασία για να είναι αδιάβλητη. Εάν δεν γίνει αυτό, θα καταθέσουμε αίτηση κατάθεσης εγγράφων και θα τον αρτήσουμε στην ιστοσελίδα του ΣΥΡΙΖΑ και της ΠΟΣΔΕΠ. Θα πρέπει να υπάρχει απόλυτη διαφάνεια. Και αυτό που είπατε, ναι βεβαίως, πάλι με διαφάνεια ή κατεξαίρεση, με ό,τι σημαίνει αυτό και ο καθένας μπορεί να την κρίνει. Θα παρακαλέσω από αυτού να τοποθετηθείτε και αν είναι δυνατό θετικά για τη δημοσιοποίηση στο site του Υπουργείου της λίστας. Το δεύτερο, η Σχολή Καλοτεχνών έκλεισε με απόφαση της Γενικής Συνέλευσης για 2 μέρες. Το ίδιο και η Αρχιτεκτονική Σχολή του Εθνικού Μετσοβίου Πολυτεχνείου κατεβάζει ορολά για 15 μέρες. Οι καθηγητές του Μετσόβιου Πολυτεχνείου καταγγέλουν ότι πριν από 2 χρόνια στην Αρχιτεκτονική υπήρχαν 125 καθηγητές. Σήμερα έχουν μείνει 23 και στο επόμενο διάστημα, τους επόμενους μήνες, θα φύγουν άλλοι 20. Δηλαδή από τις 125 θα πάμε στους 50. Πόσο πιο κάτω να πάμε για να μπορεί αυτή η σχολή να βγάζει καταρτισμένους επιστήμονες? Εκτός αν θέλετε με την πολιτική σας να καταργήσουμε το δημόσιο πανεπιστήμιο και να οδηγήσουμε όλο τον κόσμο στην ιδιωτική εκπαίδευση στα διάφορα college. Αν είναι αυτή η πρόθεσή σας, λυπούμεθα πάρα πολύ, εμείς θα το αντιπαλέψουμε με κάθε τρόπο που μπορούμε.
Στην Σχολή Καλοτεχνών η υποχρηματοδότηση έχει φέτος αγγίξει το 50%. Δεν μας ενδιαφέρουν οι καλές τέχνες και όλα τα φιλιναφήματα περί πολιτισμού είναι για το καλάθι των αχρήστων. Δεν λένε απολύτως τίποτε. Παρ' όλα αυτά, πρέπει να σας πω ότι όλοι οι ενδιαφερόμενοι κινητοποιούνται. Αύριο το πρωί να τους περιμένετε στο Υπουργείο Παιδείας στις 11. Έχουν μια πρελαδική κινητοποίηση, περασπιζόμενοι όχι μόνο το εργασιακό τους δικαίωμα και το δικαίωμα στη ζωή, αλλά και το δικαίωμα για το Δημόσιο Πανεπιστήμιο. Και το απόγευμα, βεβαίως, 6.30 ώρα έχει μια εκδήλωση στη νομική με το ίδιο θέμα. Δεν θεωρούμε καθόλου ικανοποιητική την απάντηση, λυπούμεθα πάρα πολύ. Στις 14 Τετάρτου η γραμματεία της ΠΟΣΔΕΠ είχε συνάντηση με εσάς και με τον κύριο Παπάζογλου. Τους διαβεβαιώσατε, από όσο γνωρίζω από ανθρώπους που συμμετείχαν στην αντιπροσωπεία, ότι δεν θα υπάρχει πρόβλημα με τις εξελίξεις. Δεν ξέρω αν μπορείτε να παραλάβετε αυτή τη θέση και σήμερα. Σε κάθε περίπτωση η πολιτική του μνημονίου έχει προσβάλει σοβαρά των χώρων των πανεπιστημίων και των ΤΕΗ. Έχουμε μια συρρίκνωση, μια στροφή στην ιδιωτικοποίηση, μια παγίωση της επισφάλειας και την υπαγωγή της έρευνας της διδασκαλίας σε αγοραίες κατευθύνσεις. Εμείς θα συνεχίζουμε να υπερασπίζουμε και το δικαίωμα στην αξιοπρέπεια των συναδέλφων που περιμένουν τον διορισμό τους και το δικαίωμα στη δημόσια παιδεία. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Κουράκη. Παρακαλείται ο Υφυπουργός Παιδείας, κύριος Γιάννης Πανάρετος, να λάβει το λόγο προκειμένου να ολοκληρώσει την απάντησή του. Η τοποθέτηση του κυρίου Κουράκη σε σχέση και με την αρχιτεκτονική σχολή και με προβλήματα που υπάρχουν λόγω συνταξιοδοτήσεων θέτει άλλο ένα σοβαρό θέμα, και αυτό πιστεύω ότι μας οδηγεί να αντιληφθούμε ότι θα πρέπει να σχεδιάσουμε καλύτερα. Δηλαδή, ξέρετε, με την πρακτική που είχαμε μέχρι τώρα και με τους τετραετής προγραμματισμούς και με τον τρόπο που δίνονταν οι θέσεις στα πανεπιστήμια, είχαμε περιπτώσεις τμήματων με 150 διδάσκοντες που λόγω εσωτερικών ισορροπιών στα πανεπιστήμια έπαιρναν και άλλες θέσεις. Και άλλα τμήματα λιγότερο ισχυρά και με πρόσβαση στην εξουσία, την εσωτερική, είχαν λιγότερες θέσεις. Πρέπει λοιπόν να δούμε σε μια δύσκολη περίοδο. Εγώ αναγνωρίζω ότι η περίοδος είναι δύσκολη και αναγνωρίζω ότι και τα πανεπιστήμια αντιμετωπίζουν δυσκολίες, γιατί είχαν ένα προγραμματισμό. Δεν λέω για σπατάλη, για οτιδήποτε άλλο. Μιλάω για τον προγραμματισμό. Μιλάω στην καλύτερη περίπτωση. Αυτό λοιπόν που χρειάζεται να κάνουμε από εδώ και πέρα δεν είναι απλώς να συνεχίσουμε ένα τετραετή προγραμματισμό που δεν απέδωσε, αλλά να δούμε με ποιο τρόπο καλύτερα θα μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε τα υπαρκτά προβλήματα με τις διαθέσιμες πιστώσεις. Και μέσα σε αυτό το πλαίσιο που σας είπα, με τα δεδομένα των θέσεων που θα έχουμε διαθέσιμες, με τις θέσεις που θα έχουμε διαθέσιμες, θα δούμε πώς θα αντιμετωπίσουμε καλύτερα ειδικά τα τμήματα εκείνα τα οποία έχουν δυσκολίες. Και όχι εκείνα τα τμήματα που σας είπα προηγουμένως, τα οποία, ξέρετε, δημιουργούν, εσείς το ξέρετε, φαντάζομαι και εσείς το ξέρετε πολύ καλά, έχοντας 140 διδάσκοντες, πάμε και στα 130 μαθήματα. Προσθέτουμε δηλαδή και στους φοιτητές υποχρεωτικά μαθήματα, προαιρετικά μαθήματα, χωρίς ουσιαστικό αντίκτυπο στην εκπαίδευση. Αυτά λοιπόν πρέπει να τα δούμε και να τα αντιμετωπίσουμε. Θα ήθελα, αν μου επιτρέπετε τώρα για ένα λεπτό, να κάνω δύο σχόλια για το θέμα των πανελληνίων εξετάσεων.